Γεια σας, είμαι η Μιράντα από το Pilates Crit και σήμερα θα σας πω κάποια πράγματα που μπορείτε να κάνετε λίγο πριν τον ύπνο. Πολλοί κόσμος παραπονιέται ότι δεν μπορεί να κοιμηθεί, ότι έχει άγχος, ότι όταν φτάνει η ώρα να ξαπλώσει το κρεβάτι, δεν έχει χώρο, δεν έχει αέρα, άρα θα κάνουμε μια μικρή ρουτίνα αρχικά για να χαλαρώσουμε το σώμα μας. Το σώμα δεν χαλαρώνει μόνο μέσα από θέσεις ανοίγματος, το σώμα τομικό χαλαρώνει όταν τεντώνουμε. Άρα θα σας δείξω μερικά τεντώματα που μπορείτε να κάνετε με βοήθεια το κρεβάτι σας. Σηκώνω μαλακά το πόδι μου και το βγάζω πάνω στο κρεβάτι. Η πιο ωραία θέση είναι τα δάχτυλα να είναι flex, να κοιτάνε προς τη μύτη, αυτομάτως, χωρίς να κάνω τίποτα, μόνο γίνοντας τα δάκτυλα προς τα εμένα, αυτομάτως το πόδι μου τεντώνεται. Μπορεί να μην το νιώθετε σαν χαλάρωμα, όμως τη στιγμή αυτή ο μυς κάνει μια τεράστια διάταση και θα ξανάρθει στη θέση του με μεγαλύτερη πλαστικότητα. Το επιδιώκουμε αυτό, το θέλουμε. Εδώ όπως είμαι, μπορώ μαλακά να φέρω τον κορμό προς το πόδι. Θα μου πείτε, Μιράντα, εμένα το πόδι μου δεν μπορώ να πάω μέχρι εκεί, δεν τεντώνει. Εντάξει, τα ακούω όλα αυτά. Σηκώστε λίγο και κατεβάστε μέχρι εκεί που μπορείτε. Δεν είναι... Ο καθένας έχει το δικό του, τη δική του ελαστικότητα, έτσι. Φτάνω μέχρι το σημείο που μπορώ και στη θέση αυτή, όταν έχω φτάσει στο σημείο που νιώθω ότι είναι το τελικό για μένα, πάντα στα τελικά σημεία παίρνω 2 αναπνοές μεγάλες και τι κάνω? Λυγίζω το πόδι στήριξης. Λυγίζοντας το πόδι στήριξης, τραβάω δυναμικά και τη μέση και το γλουτό και μένω μπροστά. Για μένα ωφέλιμο είναι να κάτσετε 3 με 5 αναπνοές στην κάθε θέση, ώστε να προλάβει ο μυς να ανοίξει και να τεντώσει. Κάνοντας αυτά τα απλά, χαλαρώνετε τον κορμό σας, ο οποίος ετοιμάζεται για ύπνο.